Παρακαλώ. Η χώρα διήρχετο μίαν κρίση αναζητούσα διέξοδον εξ ενός πολιτικού αδιεξόδου εις το οποίον είχε εισέλθει. Η κατάσταση αυτή προστιθεμένη εις μίαν αναρχική αντίληψη η οποία είχε επιβληθεί σχεδόν εις όλα τα άτομα της κοινωνίας, είχε δημιουργήσει τον έσχατον κίνδυνο να αλωθεί η χώρα από τον κομμουνισμό. Οι Έλληνες και κατά ιστορική παράδοση αλλά και κατά την βασική κοινωνική αντίληψη και αγωγή δεν είναι ποτέ ευεπίφοροι προς τον κομμουνισμό. Πληροφορήθην ότι ο μας αναρχικών είναι κλείστη στο Πολυτεχνείο σκοπών τη δημιουργία ψευδών εντυπώσεων όσον αφορά την τάξη, ασφάλεια και ήπιον κλίμα των πολιτών. Eins, zwei!